Παρασκευή 27 Δεκεμβρίου η ποδοσφαιρική ομάδα Ατρόμητος Λεπτοκαριάς βάζει γκολ στη διασκέδαση στην αίθουσα εκδηλώσεων Ονείρων Ζεύξης στο δεύτερο χιλιόμετρο Γιαννιτσών Αλεξάνδρειας. Ένα ποντιακό πρόγραμμα που αποτελείται από τον έναν και μοναδικό Θεόφιλο Πουτακίδη και το επιτελείο του. Βασάνα φορτωμένος κι ας είσαι διακαμένος. Στο κλαρίνο ο Κυριάκος Παπαδόπουλος. Στο πρόγραμμα θα συμμετέχουν και οι αδελφοί Λάζος και Ιορδάνης Σαλονικίδης. Παρασκευή 27 Δεκεμβρίου ο Ατρόμητος Λεπτοκαριάς σας περιμένει στην αίθουσα εκδηλώσεων Ονείρων Ζεύξη για ένα διαφορετικό ποντιακό γλέντι όπως δεν το έχετε ξαναζήσει. Τιμή πρόσκλησης 25 ευρώ το άτομο. Παιδική πρόσκληση 12 ευρώ. Ώρα έναρξης 9 το βράδυ. Σας περιμένουμε. Για βρωπώ με σενεύω, άσε με μπολ αγαπώ. Αγαπώ σε, λέγω σε, λέγω σε, λέγω σε.